Η οτοπλαστική είναι μια επέμβαση που απευθύνεται στα άτομα εκείνα που έχουν πεταχτά αυτιά. Αποτελεί ένα σημαντικό αισθητικό πρόβλημα για πολλούς ανθρώπους και κυρίως για παιδιά. Γι' αυτό το λόγο είναι μια επέμβαση την οποία την κάνουμε και σε μικρά παιδιά. Επειδή από την ηλικία των 5 ετών το αυτί του παιδιού έχει πάρει το 80% περίπου της τελικής του ανάπτυξης, μπορεί από την ηλικία αυτή και μετά να γίνει η οτοπλαστική. Τι κάνουμε? Τα πεταχτά αυτιά τα φέρνουμε πιο πίσω. Πολλά από αυτά τα άτομα θεωρούν ότι έχουν μεγάλα αυτιά. Στην πράξη, στο 90% των περιπτώσεων, τα αυτιά δεν είναι μεγάλα, δίνουν την εντύπωση ότι είναι μεγάλα, απλώς είναι πεταχτά. Επομένως τα ισιώνουμε και τα φέρνουμε στην κανονική τους θέση. Στα μικρά παιδιά έχει ιδιαίτερη σημασία να τονίσουμε την επίδραση που έχουν τα πεταχτά αυτιά στην ψυχολογία τους. Επειδή στις ηλικίες αυτές των 5-6 ετών τα παιδιά πηγαίνουν στο σχολείο και επειδή τα υπόλοιπα παιδιά του σχολείου δεν είναι και τόσο ευγενικά, δεν έχουν τον τρόπο να είναι ευγενικά, αρχίζουν και τονίζουν στο παιδί τα μειονεκτήματά του. Επομένως, το παιδί αυτό δέχεται ένα συνεχή σχολιασμό το οποίο δημιουργεί προβλήματα στο ψυχολογικό τομέα. Σε τέτοιο βαθμό που έχω δει να έρχονται και να κλαίνε και να λένε θέλω να φτιάξω τα αυτιά μου. Εκεί οι γονείς καλό είναι να επισκέπτονται ένα πλαστικό χειρουργό και να συζητούν αυτό το θέμα. Επαναλαμβάνω, από την ηλικία των 5 ετών και μετά μπορεί να γίνει η επέμβαση και επομένως δεν είναι απαραίτητο το παιδί να υποστεί ένα ψυχολογικό τραύμα. Πόσες φορές μου έχουν έρθει ενήλικες στο ιατρείο και μου έχουν πει ότι ξέρεις, αυτή τη στιγμή μπορεί να μην με πολύ ενοχλεί, αλλά είναι κάτι που το έχω τραύμα από μικρό παιδί και θέλω να το διορθώσω, γιατί θέλω να το ξεπεράσω ψυχολογικά. Η διαδικασία δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλη. Γίνεται μια τομή πίσω από το αυτί, η οποία μπορεί να γίνει ακόμα και με τοπική αναισθησία. Βέβαια με τοπική αναισθησία γίνεται σε ενήλικες. Σε παιδιά 5 ετών δεν μπορεί να καθίσει το παιδί με τοπική αναισθησία να κάνει μια τέτοια διαδικασία. Σε ενήλικες όμως σχεδόν όλες τις οτοπλαστικές, για να μην πω όλες, τις κάνουμε με τοπική αναισθησία. Γίνεται μια τομή πίσω από το αυτί, επομένως σημάδι μετά δεν φαίνεται. Υπάρχει ένα σημάδι αλλά είναι πίσω από το αυτί. Και μέσω αυτής της τομής ερχόμαστε και διαμορφώνουμε το χόνδρο. Ο χόνδρος, τι είναι αυτό που το τραγανό στο κοτόπουλο, αυτό είναι ο χόνδρος, από το οποίο αποτελείται ο σκελετός του αυτιού. Ο χόνδρος λοιπόν έχει αυτό που λέμε στην πλαστική χειρουργική τις ιδιότητες του ελαττηρίου, δηλαδή όπου και να τον βάλεις ξαναγυρνάει στην αρχική θέση. Επομένως θα πρέπει εντός εισαγωγικών να σπάσουμε αυτή την τάση επαναφοράς που έχει ο χόνδρος. Αυτό γίνεται με μικρή χάραξη που γίνεται πάνω σε αυτόν και μετά να τον στηρίξουμε στην καινούργια θέση. Τότε ο χόνδρος ξεκινάει μια διαδικασία επούλωσης που αναπλάθεται σε μια καινούργια θέση διατηρώντας το σχήμα αυτό. Τα ράματα που βάζουμε είναι απορροφήσιμα, σε 2 μήνες έχουν απορροφηθεί, αλλά επειδή η επούλωση έχει γίνει σε αυτή την καινούργια θέση, το αυτί θα μείνει για πάντα στη θέση αυτή. Δεν είναι ιδιαίτερα οδυνηρή διαδικασία. Κάποιες φορές, κάποια άτομα μπορεί να χρειάζονται κάποιες διαφορετικές πρακτικές οι οποίες μπορεί να την κάνουν λίγο πιο οδυνηρή, αλλά εκεί με παυσίπονα το αντιμετωπίζουμε. Βέβαια, δεν είναι παρουσιάσιμα τα αυτιά, κυρίως στους άντρες. Στις γυναίκες δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορεί και την επόμενη μέρα να εμφανιστούν στο περιβάλλον τους. Οι άντρες όμως, επειδή όταν δεν έχουν μακριά μαλλιά, δεν μπορούν να το παρουσιάσουν, άρα χρειάζεται ένας χρόνος αποθεραπείας γύρω στις 7 με 10 μέρες για να μπορούν να εμφανιστούν στο περιβάλλον τους.